Κάθε εβδομάδα ο Έκτορας Μποντρίνι επισκέπτεται τυχαία και άθλια εστιατόρια με προβλήματα που αναζητούν τη βοήθειά του. Αποστολή του είναι να δώσει νέα πνοή στην επιχείρηση με το δικό του μοναδικό, ξεχωριστό, ανεπανάληπτο τρόπο. Έχει μόνο μία ώρα για να καταφέρει να κάνει αυτό το πουδέλο ένα επιτυχημένο εστιατόριο. Ποιος είναι όμως ο Έκτορας Μποντρίνι? Έκτορας Μποντρίνι. Είναι ένας που βρίζει τους πάντες ή ένας επιτυχημένος σεφ? Σ' αρέσει αυτό, σ' αρέσει? Θα στο πάρω στο Τώρα θα πάω να ρίξω μια ματιά στο πώς δουλεύουνε μες στην κουζίνα. Παλιά, παλιά, σου θα έλεγα. Τι θέλει θα έρθω εδώ πέρα και θα σου κάψω το μαγαζί. Δεν θα στο κάνω καλύτερο, θα στο κάψω. Γελάς, θα φύγω. Φεύγω, παλιό. Άντε δουλέψτε, άντε γρήγορα. Παλιό παπάρα, τι κάνεις εκεί πέρα, πάλι παίζεις? Τι λογαριασμό θα σου δώσω? Παλιό παπάρα, παίζεις με κλειστά τηλέφωνα. Τι κοιτάτε ρε? Τι κοιτάτε ρε? Τι θέλει παλιό? Θα έρθω και τα βλέπεις τα παπάρια μου. Θα στα δώσω να τα φας μωρί, γιατί είναι καλύτερα και από τα μπιφτέκια που σερβίρεις στους πελάτες. Τα παπάρια μου. Μάλλον είναι ένας μαλάκας που βρίζει τους πάντες. Έκτορας Μποντρίνι. Ω, κύριε Μποντρίνι μου, σας περιμέναμε. Γεια σας. Καλώς σας βρήκαμε. Ο εφιάλτης αρχίζει. Το τραπέζι έτοιμο για σας, κύριε Μποντρίνι, και τρωμένο με τα καλύτερα. Τι είναι αυτό, αυτός είναι ο πάγκος, εδώ μαγειρεύεται. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται. Οι πάγκοι ήταν γεμάτοι μύγες. Η τουαλέτα τους γεμάτη μύγες. Μπράβο, μπράβο. Βλέπετε Ρουαμάτ. Κύριε Μποντρίνι, εδώ πέρα περιμέναμε τόσες ώρες, κύριε Μποντρίνι μου. Α, αστείο, Εγώ στείνω ή εσείς? Για να το ξεκαθαρίσουμε εδώ μέσα. Κύριε Μποντρίνι μου. Εδώ καθόμαστε. Βέβαια. Έτοιμο για σας. Το στρώναμε μισή ώρα. Πολύ περιποιημένο. Μια μοίρα. Εντάξει, κύριε Μποντρίνι, μίγες έχει, εντάξει. Αστείο, αστείο. Δεν το πάει αστείο. Άτσα και σφαίρα μου το φαγητό. Συγγνώμη, κύριε Μποντρίνι. Τι το βαράς το πεπόνι? Τι πες μου οργανάκι? Έτσι τώρα στην πούδρα, κύριε. Φέρε το πιάτο. Ο κύριος Μποντρίνι είναι πολύ απογοητευμένος με την εικόνα του μαγαζιού. Δεν καταλαβαίνω τι λέει ο κύριος Μποντρίνι, μου φωνάζει όλη την ώρα. Πήγα εγώ και χτύπαγα το πεπόνι, αφού αυτό θέλουν τα πεπόνια. Εντάξει, μου φώναζε και πάλι και έτρωγα λίγο από το φαΐ, εντάξει. Και εμείς άνθρωποι είμαστε, πεινάμε. Νεράκι πρώτα απ' όλα. Ευχαριστούμε. Ακόμα και το νερό που σερβίρουνε φαίνεται πως είναι από τη λεκάνη. Τρομάζω να κοιτάξω τα φαγητά που μας σερβίρουνε. Αυτό το νερό μοιάζει σαν έχει ουρίσει μέσα κάποιος με περίοδο. Δεν θα το προτιμήσουμε. Ήρεμα το τραπέζι. Αυτό εδώ να φανταστούν το κυρίως πιάτο. Καροτοπέπονο. Του Γιώργου του Μετσεδοπόλη. Πού το μαχαιροπύρημα? Αυτό έμεινε, κύριε Μποντρίνι. Τα υπόλοιπα πού είναι? Τελείωσε. Γιατί έχετε κι άλλα? Εντάξει, είδε και μια σκουλικάκια μες στο πεπόνι. Ζωούλες είναι κι αυτές. Μου πέρα τα βγάλω.
Προχωράμε στη δοκιμή του καρότου. Αυτό το καρότο δεν τρώγεται με τίποτα. Είναι κακοψημένο. Θέλει τα δόντια του Bugs Bunny για να το φας. Άθλιο. Προχωράμε στο πεπόνι. Μόνο και μόνο που το βλέπω μου φτιάχνει τη διάθεση. Συγχωρέστε με. Απλά είναι πολύ αστείο το θέμα. Αυτό δεν θα το φάω, γιατί θα με στείλει. Αλλά από ό,τι φαίνεται θα το στείλω στο κεφάλι του μαγαζάτορα. Ας περάσουμε στο κύριο πιάτο. Μάλιστα, κύριε Ποντρή. Ορίστε. Εντάξει, επίσης μου φώναζε επειδή έτρωγα από τα πιάτα των πελατών. Αφού δεν με βλέπουν οι πελάτες. Μου φώναζε. Δεν το κατάλαβα. Αυτό είναι το κυρίως πιάτο. Ναι, αυτό είναι. Είναι η σπεσιαλιτή του μαγαζιού. Ναι, έφυγε στον κατάλογο. Ελάτε εδώ. Σπεσιαλιτή του μαγαζιού. Πατατάκια chips από τα ΑΒ Βασιλόπουλος. Ήρθε η ώρα για την τυφλή δοκιμή. Τυφλός θα είμαι μετά από αυτά. Καλό αλάτι. Καλοπωμένη πατάτα. Θα τα πάρω σπίτι μου. Εμείς οι δύο έχουμε κάτι να πούμε. Μετά το επιδόρπιο. Ευχαριστώ. Να το φέρω τώρα. Ναι. Ορίστε το δω. Κάνε Γαλλία, Γαλλία. Τι πάθατε. Τι είναι αυτό, αυτό είναι το επιδόρπιο. Το καπέλο. Τι πάθατε. Αυτό είναι το επιδόρπιο. Ναι, καραμελωμένη απόλαυση. Τι έχει. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Τι. Της καραμελωμένης. Τι. Απόλαυσης. Πάτε θυμώνει. Έλα εδώ Γαλλία, Λυσίες εδώ πέρα. Καλά, ναι. Ναι. Αυτό ήταν γελίο. Έλα εδώ πέρα. Έλα εδώ! Όχι πάλι. Η κατάσταση έχει ξεφύγει. Ήρθε η ώρα να μπουν τα πράγματα σε μια τάξη. Τι θα γίνει με σένα, έλα εδώ. Έλα εδώ! Έλα εδώ πέρα. Τι θέλετε. Είναι ευχή να πάρει. Τι θα γίνει με αυτά. Τι έχουν αυτά. Τι έχουν αυτά. Σε ρωτάω. Είναι σαν να προσδομένα στο παιδά μου! Τα κάνετε μπουρδέλα. Τα βλέπετε. Μπουρδέλα τα κάνετε. Εσείς και το εστιατόριό σας. Εγώ φεύγω. Αυτό ήτανε. Φεύγω. Και τα δάκια μου. Να πάτε στο... Να φύγετε. Άντε από εκεί ρε. Ποιος είναι. Αυτό για σας. Γελί έλα εδώ ρε. Μετά από όλα αυτά, πιστεύω πως οι καταστηματάρχες θα Εγώ πήγα να κάνω το μαγαζί καλύτερο και κατήντησε 3 φορές χειρότερο. Ξέχασα το καπέλο μου. Φύγε ρε γελί ρε. Φύγε ρε γελί Το ρε. καπέλο μου.
Αυτό ήτανε. Φεύγω. Δεν μπορώ να μείνω λεπτό παραπάνω σε αυτό το εστιατόριο. Με τον γελίο. Ο κύριος Μποντρίνη τα γ***σε όλα ο ηλίθιος. Όλα. Δεν άφησε τίποτα όρθιο κάνει. Αυτά τα αστέρια που θα τα παίξω, θα τα πάω και θα τα κάνω κομματάκια. Και τώρα μάλιστα θα πάρω και εσάς μαζί για να δείτε ότι λέω αλήθεια. Εστιατόρια. Εντάξει τώρα, ο κύριος Μποντρίνη ήρθε εδώ πέρα και τα δηλαδή απορώ τώρα, τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Εγώ θα φωνάξω άλλο όμως. Δεν θα τα αφήσω έτσι εγώ. Πήγε μέσα και τα τώρα κύριος Μποντρίνη. Τώρα άμα δείτε το μαγαζί είναι άθλιο. Ούτε μίγα δεν πατάει τώρα. 5 μύγες είχαμε φύγαν για αυτές. Εγώ θα κάνω παράπονα. Αυτό το επεισόδιο θα ανεβεί. Δεν θα τα αφήσω έτσι εγώ. Ο κόσμος θα δει ποιος είναι ο κύριος Μποντρίνη. Άντε τώρα. Άντε μα.